βιβλίο. Σε κάθε περίπτωση. Σε κάθε πράγμα που κάνουμε στη ζωή μας, καλό είναι να το ξέρετε και να μην ξαναδεχτούμε πια. Να ξέρετε όμως δύο πραγματάκια, ένα διάγραμμα πνευματική ζωή, με δυο λόγια. Ό,τι με πράγμα και να κάνετε, είτε χειρονακτικό, είτε πνευματικό, μετά από το τέλος του, μάθετε να κάνετε μια σύντομη, γρήγορη και ανάλογα με τον χρόνο που διαθέτετε, αλλά πάντα όμως δεν είναι αυτό κριτική. Να μην περνάει, διότι με αυτόν τον τρόπο θα ελέγχετε τις αδυναμίες σας και ακόμα περισσότερο θα προετοιμάζετε σε μια μελλοντική ξανά πάλι επανάληψη της ίδιας εργασίας, είτε πνευματικής επαναλαμβάνω, είτε χειρονακτικής, θα μειώνετε τα λάθη σας. Αυτό δεν το κάνουμε. Συνήθως κάνουμε κάτι, είμαστε ευχαριστημένοι και αυτάρκεις ή ακόμα σαν ομαδικά ιδέα γιατί το κάναμε, γιατί μας το επέβαλαν να το κάνουμε και από εκεί και κάτω φεύγουμε. Δηλαδή, μάθετε να κάνετε κριτική μετά από κάθε πράγμα. Αυτοκριτική μάλιστα. Μια πράξη την οποία κάνετε, η οποία είναι ευρώμη, η οποία είναι καλή. Κριτικάζει. Να δείτε τα σημεία τα οποία είναι αδύνατα και τα σημεία τα οποία μπορούν να σας δώσουν αισιοδοξία για να τη συνεχίσετε ή ακόμα για την αυξήσετε. Αυτά σαν είναι μια κεντρική γραμμή. Επ' αυτού λοιπόν, σήμερα πριν το τελευταίο μας μάθημα, να κάνουμε μια μικρή κριτική της τάξεως που περάσαμε εδώ μέσα. Εσείς μένετε να την κάνετε γραφτή, τώρα, ένα λεπτό, πιάτσε. Εγώ δεν θα πω 5 λόγια, τελειώνεται. Η τάξη έχει παιδιά συναισθηματικά. Δεν έχει παιδιά νοησιαστικά όπως είναι σε άλλα τμήματα. Θα εξηγήσω. Μερικοί παιδιά είναι. Δηλαδή βρίσκονται ακόμα σε μια κατάσταση ανοημότητας. Που αυτό έχει διπλή έννοια. Διότι έχουν αμνότητα σκέψεως και καθαρότητα και δεν έχουν διαφθαρεί, ή ότι δεν έχουν οριμάσει όπως πρέπει. Και στη μια περίπτωση και στην άλλη αυτό είναι καλό κατά τούτο. Ότι γίνεται η γενική αίσθηση που δίνεται είναι ότι δεν είστε θετικά. Και ότι δεν είστε διαφθαρεί. Ένα δεύτερο σημείο είναι ότι υπάρχουν παιδιά εδώ μέσα με αρκετά μυαλό καλό, με μία όμως μικρή λεπτομέρεια, ότι έχουν διαβάσει μερικά βιβλία ή έχουν ακούσει μερικά πράγματα τα οποία μέσα τους θα έχουν πλεγμένα. Δεν τα έχουν ακόμα αποσαφηνίσει. Αυτό εξηγείται λογικά. Δεν το κατακρίνω, απλώς το λέω σαν μια περίπτωση προσοχή. Διότι είναι ενδεχόμενο εκείνα που δεν είναι αποσαφηνισμένα σήμερα να γίνουν καταστάσεις μετά. Και να χάσετε τη δυνατότητα να ξεπεράσετε τον εαυτό σας και να αναρμονθείτε περισσότερο. Άλλο σημείο. Υπάρχουν μερικοί ακόμα οι οποίοι δεν έχουν συνέστηση ότι είναι μαθητές. Δεν ξέρω σε τι φταίει αυτό. Εγώ που λέω. Τελευταία μέρα. Δεν επιτρέπεται. Μερικοί δεν έχουν συνέστηση ότι είναι μαθητές. Δεν ξέρω τι συμβαίνει αυτό. Είναι το γενικό πνεύμα της εποχής. Και είναι ακόμα γιατί σας έχουν αφήσει ελεύθερο. Αυτό για μένα είναι απαραδεκτό. Σας το λέω καθαρά. Θα το δείτε μετά αύριο αυτό έτσι περισσότερο. Νομίζω ότι μέσα εδώ υπήρχε ελευθερία. Αλλά υπήρχε και μια αυστηρότητα. Το ένα δεν αποκλείει το άλλο. Ο αληθινά ελεύθερος άνθρωπος, είπαμε, είναι εκείνος ο αληθινά πειθαρχημένος. Λοιπόν, κατόπιν αυτό βγαίνει μια συμπέρασμα. Όσο για την ουσιαρχία τώρα και για τον συναισθηματισμό. Είστε παιδιά που μπορεί να ρουφήξετε σαν τσουγκάρια το καλό. Όπως είναι αντιστόχος, είστε έτοιμοι, αν χρειαστεί, να ρουφήξετε και το κακό.
Οι νοσιακοί άνθρωποι, δηλαδή οι εγκεφαλικοί που σκέφτονται με τον εγκέφαλο μοναχαπόλη με την καρδιά του, παθαίνουν το εξής. Κάνετε που είναι συνέστημα και ξέρετε τα βιώματα των φυσιολογικών περιπτώσεων της άλλης του χαρακτήρου είναι και συναισθηματικά, δεν είναι νοσιακά. Όταν λέω ότι αγαπάω τον διπλανό, δεν το βλέπουμε συμπάθεια. Δεν μιλάει το κρανίο, λέει καρδιά. Η βάση είναι η καρδιά και μετά το κρανίο. Άνθρωποι υπάρχουν που μιλάει η καρδιά και που επιδικάνουν τη ζωή. Απέναντι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι μιλάει μόνο το σώμα, μόνο το. Οι περισσότεροι, μόνο οι κεφαλικούς και είναι δυσνόητοι για τους υπερνούς τους και αποφουστικοί. Εδώ μέσα είναι συμπαθής ολόκληρος η τάξη με τις δυσκολίες της, με τις ατασταλίες της, με την αδυναμία την οποία παρουσιάσει. Είναι όμως συμπαθής. Εξαιρετικά συμπαθής. Βγαίνετε σε έναν κόσμο που επικρατεί τελεία αναρχία. Διανοητική, πνευματική, συναισθηματική, κοινωνική, τάσης φύσεως. Πώς θα αντιδράσετε, τι οπλισμό έχετε. Εδώ ακούσατε από μένα πολλά πράγματα. Δεν αποκλείεται να μην έκανα καλά όπως έπρεπε τα πράγματα, όλο το μάθημα μου. Εάν όμως από κάτι παραδείγμα συζητώ συγγνώμη του Θεού και σε εσάς. Επίσης έχω να ζητήσω τη συγγνώμη και κάποιες και κοινωνίες σε όλους εκείνους που είναι ενδεχόμενο να πίκρενα. Ή ακόμα να τύψα, ή ακόμα να πήραξα με ένα σχολείο μου, με μια, γιατί είμαι διδακηρό, είναι γεγονό, με μια ειρωνία μου, ή ακόμα με μια ένταση κατά κάποιον τρόπο πρότυπο αδικαιολόγητη, είμαι και θυμόντες. Από όλα τα καλά το σχολείο. Για όλα λοιπόν αυτούς τους λόγους είμαι υποχρεωμένος και να ζητήσω συγγνώμη και να παρακαλέσω να μην ξεχνάτε ότι αυτός που σας μιλούσε εδώ έχει ένα σκεπτικό τους άνθρωποι. Εκείνο που πρέπει να σκέφτεστε και πρέπει να λογιάσετε πραγματικά είναι αυτός είναι το α και το ω και πρέπει να είναι μέσα στη ζωή σας. Όταν θα σκέφτεστε ό,τι λέγαμε εδώ, θα σκέφτεστε τι. Διότι πράγματι αξίζει τον κόπο να τηθεί κανένας κάτω από τη δική του παρουσία. Κάτι για το καλοκαίρι. Το καλοκαίρι είναι τύπου κομμαχή. Βρίσκεται σε μια ηλικία πάρα πολύ δύσκολη, αλλά και ταυτόχρονα πάρα πολύ επιρρεπής σε πολλά πράγματα. Θα χρειαστεί πάρα πολύ αγώνας για να διατηρήσετε μια καθαρό τον εαυτό. Είναι ενδεχόμενο, επειδή ο κόσμος είναι κύλια επί των πονηρών, να βρεθείτε μέσα σε πονηρά περιβάλλοντα. Προσπαθείτε να αποδειχθείτε να φέρετε τα πράγματα. Σε τέτοιο σημείο που να μην υφίσταται αυτές τις αμφιβολίες. Αυτά καθαρά είναι προσωπικά σας θέματα, αλλά όμως για να έρθετε εδώ μεθαύριο και σαν τελειώθετε, πρέπει να έρθετε ξεκούραστοι, όχι να κουραστείτε. Και η κούρασή δεν είναι τόσο από το διάβασμα ή από την χειρονακτική εργασία, όσο είναι από άλλους λόγους. Οι κύκλους οι οποίοι κουράζουν τους νέους ανθρώπους. Ένα άλλο σημείο είναι ότι η ερχόμενη εδώ πρέπει να αρχίσει με τη συνέστηση του δόλου ότι είσαι τελευταία τελειώτη. Και αυτό συνεπάγεται και μια ευθύνη. Ήδη είναι η αρχή του τέλους, και το τέλος δεν είναι τίποτα άλλο παρά το άνοιγμα της πόρτας για να μπείτε έξω από τη ζωή. Οπότε εκεί πλέον θα αρχίσει η ευθύνη. Η ευθύνη η οποία θα είναι τρομακτική. Θα θυμόσαστε εδώ τα αμάνια, δεν ξέρω να Αναγκάω. Δεν γίνεται, δεν μπορεί να είναι το μόνο πράγμα που δεν μπορεί να υπαναχωρήσει κανένας να επιστρέψει πίσω. Και αν νοσταλγικά ή διανοητικά γυρίσει πίσω, αυτό θα είναι στιγμιαίο, διότι μπροστά θα πρέπει να προχωρήσει. Άρα θα χυστεί. Είναι σαν τον οδηγό ο οποίος φασάται τη μόνη μπροστά και προχωρεί και γυρίζει το πίσω. Τι θα γίνει, θα χυστεί. Δεν θα μπορεί λοιπόν να γυρίσει πίσω. Αλλά όμως, το πίσω αυτό είναι ενδεχόμενο να σας βοηθήσει πάρα πολύ, το τώρα,
αστρολογικής παραπολή, ώστε να γίνει ο πλεισμός για το μέλλον, για την προοπτική σας μέσα στη λεωφόρο της ζωής. Ευχαριστώ πάρα πολύ ακόμα, όντως συνολικάς, γιατί ανεξαρτήτως εκμηρώνω παραλαμβάνω σημείο. Ανεξαρτήτως εκμηρώνω όλοι δείξατε και εκείνοι που πήγαν πρώτα να τους οποίους είχαν και παλιότερα, έδειξαν και πολύ κατεβαίνει και πολύ αμάρτη και πολύ ξεβασμό. Και αυτό το πράγμα δίνω και εγώ την θύμη, τον έπαινό μου και την αγάπη. Θα παρακαλέσω πάρα πολύ να ρωτάτε αυτό όσο έχω και στην δεν διαβάσετε το βιβλίο. Νομίζω ότι τα μεγάλα δεν είναι πάρα πολύ δύσκολα. Τώρα και να ρίξετε μια ματιά. Ένα απόγευμα σας ήταν για να διαβάσετε το μάθημα του θρησκευτικού. Όχι για τίποτα άλλο, όχι γιατί πιστεύω ότι όταν θα διαβάσετε θα γίνετε καλύτεροι. Απλώς θα εκνευριστείτε περισσότερο, δηλαδή θα χαρματίσετε περισσότερο. Γι' αυτό σας το λέω από τώρα. Να διαβάσετε για να δώσετε αυτές τις εξετάσεις και να πάρετε τον βαθμό που σας χρειάζεται και να αποχωρήσετε για τίποτα άλλο. Εκείνες που θα σας έχουν μείνει ήταν εκείνα που λέγαμε εδώ με αγάπη, με καλοσύνη και που λέγαμε εδώ ελεύθερα και χωρίς να υπάρχει κανένας δέσπο. Ό,τι θα διαβάσετε θα είναι για την άλλη μέρα το πρώτο και ξεχάσετε. Πάλι ευχαριστώ. Λυπάμαι αν ποτέ πήγα να κάνω και θα παρακαλέσω πάρα πολύ τώρα και εσείς σε ένα φίλο χαρτί, τετραδίου, θα γράψετε και το ψηφίο, το έχουμε ξανακάνει αυτό, δεν είναι τίποτα. Θα κάνετε μια κριτική. Πώς σας πάει και το μάθημα, και αν αποδίδει έτσι, και αν έχετε παρατηρήσεις αρνητικές που θα μπορέσω πάνω να έρθεις εγώ να βοηθήσω για τους άλλους που να έρθουν παρακάτω, να γίνετε ακόμα καλύτερο το μάθημα. Θα είναι μια κριτική του μαθήματος. Αν σου κάνει, αν σου κάνει, μη αν δεν έχεις το κανένα αυτό που να πιαστεί ή που περισσότερο να το πει. Και να σε ασχολείται. Πραγματικά, δεν είναι καλά, δεν είναι καλά τα μάτια, αυτό πάει. Αν νομίζω ότι